Δεν θα αποφύγω όμως τον πειρασμό να πω και δύο λόγια για το Κομμουνιστικό Κόμμα. Παρακαλώ, λίγο ησυχία. Δεν το κάνω συχνά, αλλά ξέρετε, σε κρίσιμες στιγμές δεν υπάρχει ασυλία για κανέναν. Όλοι κρινόμαστε, τα στερνά τιμούν τα πρώτα και όλοι κρινόμαστε για οτιδήποτε κάνουμε. Και επειδή το Κομμουνιστικό Κόμμα αναμετριέται με την ιστορία, 100 χρόνια ιστορίας, νομίζω ότι σήμερα παίρνει μια θέση και στάση που θα σημαδέψει την ιστορία του. Δεν θέλω να αναφερθώ ούτε στο σλαβομακεδονικό αλφαβητάρι που μοίραζαν οι κομμουνιστές της Τασκένδη στα παιδιά των σλαβομακεδόνων μαχητών του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Δεν θέλω να αναφερθώ ούτε τους 70.000 πρόσφυγες του εμφυλίου που το ελληνικό κράτος τους στέρισε το δικαίωμα το 83 να επιστρέψουν στην πατρίδα τους. Ούτε θα αναφερθώ τόσο στη Σλάβο Μακεδόνισσα Ειρήνη Γκίνη Μυρκαγκίνοβα, την πρώτη γυναίκα που εκτελέστηκε στον εμφύλιο. Κομμουνίστρια. Αυτές τις ερηνίες σας να τις αντιμετωπίσετε μόνοι σας. Θα μιλήσω πολιτικά, δεν θα αναφερθώ με κέντρο την ιστορία του ΚΚΕ.